Το 2026 κλείνουμε 20 έτη στοχοποίησης μου, αρχής γενομένης από το 2006 που έφυγα κυνηγημένος από την Αθήνα, από αυτούς με τα σακίδια και τα κινητά στα χέρια, από αυτούς που φαίνονται που είναι από τις πορείες. Κατά το έτος 2009 ξαναεπέστρεψα στην Αθήνα, όπου πέσανε βόμπες Μολότοφ σε ιδιόκτο διαμέρισμα στην Άνω Νέα Σμύρνη. Μετά το 2012 δέχτηκα απειλητικό μήνυμα στο κινητό μου που έλεγε τίποτα δεν τελείωσε, όλα τώρα αρχίζουν σύντροφε. Ξανά αρχίσανε αυτοί με τα σακίδια και τα κινητά να περιτριγυρίζουν όπου πάω και όπου στέκομαι κάθε μέρα, στους δρόμους παντού, 200-300 άτομα, για πολλά έτη, απειλώντας με υποσυνείδητα μηνύματα πάνω σε μπλούζες κάθε 50-100 μέτρα. Αυτό συνεχίστηκε για αρκετό καιρό και η παρακολούθηση. Κατά το έτος 2018-19 ξαναξεκίνησε, ώσπου φτάσαμε τώρα στο 2023, όπου και ξεκίνησε η οικονομική μου εξόντωση. Αρχίζαν να με τραμπουκίζουν, να μου κάνουν προβοκάσεις μέσα στις επιχειρήσεις, να μην μπορώ να δουλέψω πάνω από 2-3 μέρες. Τον τελευταίο καιρό από το 2021 και μετά γράφανε γκράφιτι στο σπίτι που έμενα στην Νίκαια. Βάλανε μια μπλε βούλα εκεί που αφήνω το παρκάρω το μηχανάκι μου και αναγραμματιζόμενα με διαφορετική σύνταξη τη λέξη φόνος με μπλε γράμματα. Εκεί που ήταν η βούλα η μπλε ήταν ακριβώς το μηχανάκι μου. Αυτή τη στιγμή αυτό έχει σβηστεί το φόνος. Έχει μείνει μόνο η μπλε βούλα. Το έχω φωτογραφίσει. Τα γκράφιτι, τα περισσότερα που βλέπετε στους δρόμους της Αθήνας, γράφουν κωδικοποιημένα μηνύματα προς εμένα. Ένα είναι έξω από τον Νιάρχος που λέει πεινάω. Αριστερά γράφει 2023 και στη μέση γράφει 92. Το πεινάω έχει να κάνει με την οικονομική μου εξόντωση, αφού δεν βρίσκω δουλειά πουθενά και όταν βρίσκω εξοντώνομαι μέσα σε 3 ημέρες στην εστίαση από εργοδότες, συναδέλφους, Έλληνες ή αλλοδαπούς, αλλά και από πελάτες που είναι όλοι στο κόλπο. Στη μέση το 92 που γράφει είναι το έτος που ήρθα στην Αθήνα από την Καβάλα, 1992. Αυτό το γκράφιτι είναι έξω από τον Νιάρχος. Τελευταία έχει ακολουθήσει ένα άλλο γκράφιτι κάτω στην Παραλιακή που δείχνει ένα πυροσβεστήρα με ροζ, να βγάζει ροζ αφρό και να κατευθύνεται πάνω στην κάμερα. Αυτό εδώ, το γκράφιτι που βλέπετε, απευθύνεται σε εμένα, δίνει εντολή σε αυτούς που τα κάνουν αυτά, γιατί αυτά δεν μου τα κάνουν μόνο στις επιχειρήσεις, μου τα κάνουν και ως πάροχοι υπηρεσιών. Από το 2023, οπουδήποτε και αν πηγαίνω σε όλο το νομό Αττικής και στους 60 όσοι δήμοι είναι, αλλά και εκτός, όταν έχω βρεθεί και εκτός νομού Αττικής, ας πούμε και στην Κόρινθο που έχω πάει, στα διόδια, μέσα στα νοσοκομεία, από παρόχους υπηρεσιών, είτε σούπερ μάρκετ, είτε καφέ, είτε στο Δήμο, είτε στο δημόσιο, είτε σε τράπεζα, είτε σε νοσοκομεία, σχεδόν παντού. Κάθε εβδομάδα εξυβρίζομαι περίπου από 10 άτομα από διάφορους περαστικούς περνάνε μπροστά μου και με εξυβρίζουν. Και αυτά τα περιστατικά γίνονται με ανθρώπους που δεν τους έχω δει ποτέ ξανά στη ζωή μου. Πρώτη φορά τέτα-τέτ, σε άγνωστο σημείο, με άγνωστους ανθρώπους. Αυτό τι σημαίνει? Ότι υπάρχει εντολή, έχει φύγει το πρόσωπό μου σε πολύ μεγάλες κατηγορίες ανθρώπων, οι οποίοι με αναγνωρίζουν και έχουν πάρει την εντολή αυτή να το κάνουν πάντα. Όταν εγώ παίρνω προφυλάξεις ηλεκτρονικές να κλειδώσω ντοκουμέντα, αυτοί ενημερώνονται στο λεπτό ή στα 30 δευτερόλεπτα ή στο δίλεπτο και δίνουν ανέρεση, γίνεται ανέρεση της επίθεσης. Οπότε μιλάμε για εγκληματικές συμμορίες, οι οποίες έχουν καταργήσει το απόρριτο, έχουν διαδώσει το πρόσωπό μου αλλά και το όνομά μου όταν βρίσκομαι σε δημόσιες υπηρεσίες, με σκοπό το μπλοκάρισμα και την αγένεια. Γίνεται κατάφατση επίθεση, εξύβριση και bullying από παρόχους υπηρεσιών, από καταστήματα, πολυκαταστήματα, στο δρόμο, σε καφέ, σε σούπερ μάρκετ, από τους υπαλλήλους μιλάμε τώρα. Πέρσι είχα κάνει ένα βίντεο πριν περίπου 10 μήνες από το Σύνταγμα. Εκεί ανάφερα ότι είχα 5 μηνύσεις. Αυτή τη στιγμή οι μηνύσεις έχουν πάει 13. Εγώ έχω εμπιστοσύνη στη δικαιοσύνη
και στους Έλληνες εισαγγελείς, τόσο στην Ευελπίδων όσο και του Πειραιά, ότι οι υποθέσεις αυτές θα φτάσουν στα δικαστήρια και δεν θα πάνε στα αρχεία. Έχω στείλει και ντοκουμέντα, αποδεικτικά ντοκουμέντα. Οπότε μιλάμε για μια γενική στοχοποίηση ανθρώπου με μοτίβο από πολλές κατηγορίες ανθρώπων, πολλές ομάδες μάλλον, και μέσα είναι και αλλοδαποί. Περιμένω τη δικαίωση από τα δικαστήρια και την ελληνική δικαιοσύνη και την υπόθεση αυτή να την πάω ως τέλος. Εφόσον αυτοί προσπαθούν να με διώξουν λιδωρούμενο από την Αθήνα, κυνηγημένο, συκοφαντημένο με τραμπουκισμού και bullying, θα με βρίσκουν πάντα μπροστά τους. Κάθε φορά που γίνεται αυτό θα τους στέλνω στα δικαστήρια με μηνύσεις και αγωγές, ώσπου να δικαιωθώ από τα δικαστήρια. Καλή συνέχεια.